Όταν ήρθα στο χώρο αυτό, συνάντησα μια πάρα πολύ παλιά οικοδομή και κατελημμένη. Ένα διαμέρισμα που ήθελε επειγόντως ανακαίνιση. Και έτσι προχωρήσαμε στη μελέτη, η οποία περιαλάμβανε σχέδια υδραυλικά, ηλεκτρολογικά, ψευδοροφές, γυψοσανίδες, επενδύσεις τείχων και όλα αυτά έπρεπε να γίνουν τμηματικά και σταδιακά αλλά και γρήγορα. Ο σκοπός μας είναι να πετύχουμε να κερδίσουμε μια μέση ελληνική οικογένεια. Και το καταφέραμε αυτό έχοντας ζεστά υλικά, δηλαδή την πέτρα, έχοντας το ξύλο, το σκούρο αλλά και το ανοιχτό, γιατί το σπίτι ήταν μικρό, δεν μπορώ να πω ότι ήταν μεγάλο έτσι ώστε να τονίσουμε έντονες χρωματικές αλλαγές, αλλά και κάποιες πινελιές ώστε να δώσουν κάποιο χαρακτήρα στο σπίτι. Μπαίνοντας στο σπίτι, συναντάμε ένα μικρό χόλ. Για να σπάσουμε αυτό το χώρο, να τον κάνουμε δηλαδή πιο μεγάλο, βάλαμε ένα καθρέφτη και τον ντύσαμε περιμετρικά με γυψοσανίδα και το κάνουμε πιο έντονο χρωματικά. Στη συνέχεια, κατευθυνόμαστε προς τον ενιαίο χώρο του σαλονιού, στον οποίο έχουμε και την κουζίνα, αλλά και το σαλόνι και την τραπεζαρία, στο πούμε έτσι, για το πρόχειρο φαγητό. Η κουζίνα χωρίζεται σε δύο τμήματα. Ξεκινάμε αριστερά βλέποντας τη θέση του ψυγείου και στη συνέχεια τις συσκευές. Είναι ένας μεγάλος χώρος, ο οποίος μπαίνει μέσα στο σαλόνι και δημιουργεί μια καινούργια τραπεζαρία. Στη συνέχεια έχουμε τον χώρο που θα υποδεχθεί μελλοντικά τον καναπέ, ο οποίος θα καθίσει κάτω από την πέτρα και δημιουργείται ένας ενιαίος χώρος, χωρίς να το βαραίνουμε, χωρίς να το κουράζουμε με πολλά έπιπλα. Η οροφή έχει δύο επίπεδα. Το ένα επίπεδο σταματάει και οριοθετεί την κουζίνα και το οποίο φωτίζεται με προβολάκια. Στη συνέχεια έχουμε ακόμα ένα δεύτερο επίπεδο, το οποίο είναι συνέχεια του πρώτου και φωτίζεται με κρυφό φωτισμό αλλά και ένα κεντρικό φως. Υπάρχουν όμως και προβολάκια για την πέτρα που θα τονίσουν ακόμη καλύτερα την άγρια υφή της και θα αναδείξουν και το χρώμα της. Μετά την πέτρα θα δούμε κάποια ραφάκια. Αυτά τα ραφάκια θα δώσουν μια διαφορετική αίσθηση στον χώρο, δηλαδή μια πινελιά φρεσκάδας και στη συνέχεια θα δημιουργήσουν μια εσοχή. Σε αυτή την εσοχή αργότερα μπορεί να τοποθετηθεί ένα βεστιάριο. Η κρεβατοκάμαρα, αν και μικρή, δεν υστερεί από το υπόλοιπο σπίτι. Έχει δημιουργηθεί μια εσοχή από γυψοσανίδα, στην οποία θα φιλοξενήσει το κεφαλάρι του κρεβατιού. Εκεί έχει επενδυθεί η πλάτη της με μπροκάρ ταπεζαρία. Ο χρωματισμός της είναι στο χρώμα της άμμου αλλά και του λεμονιού. Το παιδικό υπνοδωμάτιο, όπως είπαμε στην αρχή, ήταν ο χώρος της κουζίνας. Εδώ χρειαστήκαν σημαντικές αλλαγές. Έπρεπε να βγουν υδραυλικά και έτσι είχαμε ακόμη πιο δύσκολη δουλειά να κάνουμε. Εδώ όμως οι φίλοι μας, οι μικροί, που θα μπορούν να φιλοξενηθούν μέχρι και 2 παιδιά, έχουν να αντικρίσουν ένα ριγέ τοίχο με πορτοκαλί και λαχανί, αλλά και κάποια ράφια. Έχει δημιουργηθεί ένα έξτρα παράθυρο για ακόμη περισσότερο φωτισμό, αλλά και μια εντυπωσιακή λαχανή ντουλάπα. Ακόμη ένας δύσκολος χώρος. Το μπάνιο είχε πατάρι. Είμαστε μέχρι τα 2,20. Το 2,20 είναι απογορευτικό για ένα καινούριο σπίτι. Ένας ψηλός άνθρωπος δεν μπορεί να το λειτουργήσει εκεί μέσα. Γι' αυτό το λόγο κρεμίσαμε το πατάρι, ανεβήκαμε στα 2,60, μια κατασκευαστική λεπτομέρεια πολύ σημαντική όμως για να δείξουμε το μπάνιο. Έχει επενδυθεί περιμετρικά με πλακάκι ψηφίδα, στα χρώματα της σμόκας και της άμμου. Ο ένας τοίχος του είναι από άκρο σ' άκρη με καθρέφτη για να μας μεγενθύνει και να μας μεγαλώσει το χώρο. Στο κάτω σημείο υπάρχει ένας νηπτήρας και ένα ραφάκι από άκρη σ' άκρη. Έχουμε και μια ντουζιέρα με υδρομασάζ. Εκεί θα μπορούν οι ιδιοκτήτες να χαλαρώνουν και να απολαμβάνουν την ηρεμία του καινούργιου του σπιτιού.